κάνουμε ένα βίντεο που θα κάνουμε αυτό το μηχάνημα unboxing. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Το ανοίγουμε και είναι αυτό εδώ πέρα. Ωραία, μέσα να ξέρετε έχει αυτό που φορτίζουμε τις μπαταρίες. Έχει και 2 μπαταρίες. Εδώ είναι και το μηχάνημα, έχει και προστατευτικό. Έχει και το λαδάκι του, να βάζουμε λάδι. Οπα. Ωραία, είναι εδώ πέρα. Βάζουμε τη μία μπαταρία. Με αυτό. Βάζουμε την μπαταρία, να τη βάλουμε σωστά. Έλα! Ωραία, πρώτα πατάμε, κάτσε να τη σφίξουμε. Ωραία, και τώρα θα πάμε να τα μαζέψουμε αυτά και θα πάμε να κόψουμε ξύλο να το δοκιμάσουμε. Ναι. Ωραία, βάζουμε μέσα την μπαταρία. Τα βάζουμε μέσα και μετά πάλι θα σας τέτοιο. Παιδιά, κοιτάξτε. Ωραίο. Τι με έσφιξε. Σφίγγουμε εδώ πέρα την αλυσίδα. Τώρα την ξεσφίγγεις ή τη σφίγγω ρε. Σφίγγει. Να μην φύγει, σφίγγα. Ωραία, δεν πειράζει, πάμε έτσι. Ωραία, εντάξει, τώρα πάμε να κόψουμε ένα ξύλο, να δοκιμάσουμε. Προχωρά ρε. Πρόσεχε. Θα μας κόψεις τα κεφάλια. Πάμε να κόψουμε καμία κότα ρε. Πού ρε. Λοιπόν, τώρα παιδιά, τώρα θα δοκιμάσουμε κάποιο ξύλο. Πάμε. Παιδιά, κόβει πολύ καλά. Ωραία, κόψουμε κι άλλο ένα. Για κάψουμε. Για κάψουμε τώρα. Αφήστε τώρα, θα το χαλάσουμε ρε. Ωραία, παιδιά. Πολύ ωραίο παιδιά είναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Κόψαμε μερικά. Εντάξει, αυτό το μηχανάκι δεν είναι για να κόβουμε χοντρά, είναι να κόβουμε τα κολορίζια από τα δέντρα και ή να κόψουμε κάποιο ψηλό. Σαν τέτοιο. Όπως αυτό εδώ πέρα που θα το κόψω τώρα. Όχι, μην, θα πέσει όλο. Δεν πειράζει. Εντάξει. Καταλάβαμε, είδαμε και από εδώ. Ναι. Ωραία. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Πατήστε κουδουνάκι, subscribe και το like. Για να μην χάνετε κανένα άλλο μας βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.